Hey guys και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Σήμερα, όπως βλέπετε και από το τίτλο του βίντεο, σας είχα ρωτήσει να μου κάνετε ερωτήσεις για Q&A και όπως βλέπετε κάνω Q&A σήμερα. Να σας πω πως οι περισσότερες ερωτήσεις ήταν σχετικά με τον αδερφό μου και δεν ξέρω γιατί είμαι και εγώ στο κανάλι. Δηλαδή με χειραγεσμένο. Έτσι λοιπόν πάμε στην πρώτη ερώτηση. Ποιος είναι μεγαλύτερος σε ηλικία, εσύ ή ο αδερφός σου? Λοιπόν, δεν είναι κανένας μεγαλύτερος και κανένας μικρότερος, διότι είμαστε δίδυμα και οι δύο. Και εγώ μοιάζω σε αυτόν και αυτό σε μένα, εκτός από εξωτερική εμφάνιση, και είμαστε η ίδια ηλικία και φοράμε τα ίδια ρούχα σχεδόν. Βασικά, ενώ παίρνουμε ο ένας το άλλο την μπλούζα. Τώρα δηλαδή είμαστε τόσο δίδυμοι που δυστυχώς μοιάζω σε αυτόν, που μπορεί αυτή τη στιγμή να ήμουν αυτός, αλλά ευτυχώς δεν είμαι. Και σκάσε ρε, σου λες ψέματα, αφού εγώ είμαι μεγαλύτερος και βασικά περίμενε εσύ. Κάτσε, πόσα χρόνια είμαστε, πόσα χρόνια, εσύ είσαι 15 και εγώ είμαι 15. Δεύτερη ερώτηση μέχρι στιγμής για τον αδερφό μου. Ποιο είναι το αληθινό όνομα του αδερφού σου? Να τον φωνάξω τώρα. Βέβαια δεν το ξέρω ούτε εγώ το όνομά του, ούτε πώς θα τον φωνάξω. Τέλος πάντων, πάω να τον βρω, να τον φέρω εδώ. Κάτσε την καρέκλα. Κάτσε. Ναι, τι? Λοιπόν, ένας στα σχόλια κάτω στην κοινότητα ρωτάει ποιο είναι το αληθινό σου όνομα. Ποιο είναι το όνομά μου? Ποιο όνομα? Δεν έχω όνομα. Δεν χρειάζεται να βγάλεις όνομα αφού δεν έχεις. Βέβαια τώρα που το λες θα μπορούσα να βγάλω ένα. Τελείωνε, φύγε τότε. Βέβαια δεν ξέρω ποιο όμως. Είναι μαλάκας. Λοιπόν, θυμάσαι μια ιστορία με τον πατέρα σου? Τι περίεργη ερώτηση είναι αυτό? Που βρίζει τον αδερφό σου, αλλά η μητέρα σου έλεγε να μην τον βρίζει. Περίεργη ερώτηση. Να σου πω την αλήθεια, βάλει λίγο λυπητερή μουσική και φίλτρο που είναι σε γκρι εικόνα, ξέρεις τώρα. Ο πατέρας μου έλειπε όταν μικρός εγώ. Είχε πάει να φέρει χάλα. Και έτσι εγώ έπρεπε να φανώ δυνατός. Οπότε όχι, δεν έχουμε κάνει ιστορία με αυτόν. Ρε, τι λες τα παιδιά, πας καλά? Μια χαρά έχω ρε ιστορία. Μια χαρά έχω ιστορία. Ήταν 24 Νοέμβρη του 2009, όταν γεννηθήκατε. Σας έβριζα και τους δύο επειδή δεν ήσασταν κορίτσια. Μάλιστα. Ρώτα τον αδερφό σου άμα έχει κοπέλα. Τι κοπέλα ρε βέβαια, τι κοπέλα. Μισό λεπτό να το πούμε. Λοιπόν, λέει ένα στα σχόλια εάν έχεις κοπέλα. Μαλάκα, τι είπε. Ναι, φυσικά και έχω κοπέλα. Μισό να δείξω. Λοιπόν, τη λένε Siri, όχι το ρομπότ, όχι το ρομπότ, δεν έχει καμία σχέση. Θα σας δείξω. Λοιπόν. Γεια σου Siri, κοπέλα. Θέλω να μου αποδείξεις στον αδερφό μου και στους άλλους ότι είσαι η κοπέλα μου.
Μαλάκα, αποκλείεται να είμαι η κοπέλα σου. Κάνω παρέα μαζί σου επειδή με αναγκάζουνε. Ευθείας. Αυτή ήταν η πρώην μου. Ναι. Τι να είναι, μαλάκα. Fun fact, αυτό είναι το κινητό ενός φίλου μου, το iPhone. Το ξέχασε σε μία βόλτα που ήμασταν. Sorry bro, θα στο δώσω κάποια στιγμή. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε πραγματικά. Πείτε μου, θέλετε να κάνω κι άλλο Q&A σε αυτό το κανάλι, επειδή κάνω και στο άλλο βίντεο σαν αυτά. Κάντε ένα like, μία εγγραφή και εμείς τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο.